Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε Among Us. Και θα κάνουμε 3 γύρους και θα προσπαθήσουμε να νικήσουμε. Πάμε. Κάτσε να φτιάξουμε λίγο το skin. Όχι, μια χαρά είναι. Πάμε. Να μπούμε με 2 player, με 2 impostor ή με 3. Πάμε με 2. Γεια. Είμαστε 9 άτομα. Καλά είναι ή όχι? Είμαστε 10. Τέλεια. Ωραία. Εσύ λες sorry. I'm sorry. Βλέπει καλά. Δεν πρέπει. Κάτσε να γράψω. I'm ready. Έλα, πάμε. Αρχίζουμε ή όχι, για να δούμε. Πάμε. Γράφουμε. Πάμε. Ναι. Προχωράτε 4, 3, 1. Για να δούμε, είμαστε impostor ή player. Εγώ νομίζω ότι είμαι player. Αλλά για να το δούμε. Ναι. Crewmate, ναι. Crewmate. Okay. Εδώ έχουμε ένα task. Κλειδιά. Είναι το αυτοκινήτου ή της κλειδαριάς? Της κλειδαριάς. Από ποια μεριά να το κάνω? Διάλεξε παιχνίδι. Να το βγάλω. Μήπως θέλει αυτά τα κλειδιά. Άστο. Να μου δούμε άλλα tasks. Έχω ένα εδώ. Να βρούμε άλλο. Έχω αρκετά tasks. Ωραία, εγώ λέω να πάμε πρώτα εδώ πέρα, ναι. Εσύ τι κάνεις εδώ? Νομίζω να κάνεις κάτι. Την κάτσε. Δεν περνάει η κάρτα. Κάποιο άλλο task? Έχουμε από εκεί αρκετά. Έχουμε 2. Ωραία, πάμε προς τα αριστερά. Τι θέλει. Ποτέ δεν κατάλαβα τι είναι. Πάμε να δούμε από εδώ. Ανοίξουμε και για να δούμε. Να, από εδώ είναι το θέσος. Πέθανε ένα άτομο. 2 πέθαναν. Τι έγινε ρε παιδιά? Όλοι δεν ξέρουν. In front of storage. Skip. Εγώ λέω να πάτε skip. Μόλις τελειώσει αυτός ο χρόνος. Αλλά για να δούμε τι λέει στο chat. Νικήσαμε. Στον impostor. Τέλος πάντων. Πάμε άλλη μια. Έλα μπείτε άτομα. 5, 6, 6 άτομα. Έλα πάμε κι άλλα. Πάμε στα 13. Όχι, στα 10. Όχι, στα 8. Στα 7. 8 άτομα. Πάμε. Θα ξεκινήσουμε. I'm ready. Πολύ I'm ready. Πόσο περιμένουμε? 10 άτομα.
Πάμε. Ναι, είμαστε 11 άτομα. Προχωρήστε, παιδιά. 12. Ναι, 5, 4, 3, 1. Πού? Για να δούμε. Δεύτερο round. Round 2. Για να δούμε, είμαι impostor ή crewmate. Μωράκι. Και... παρακαλώ. Συγγνώμη, παιδιά. Συνεχίζουμε. Δεν θέλω να είμαι πράσινος. Τι χρώματα έχει? Ας γίνω γκρι. Το γκρι είναι το καλό. Το μπλε είναι δασκάλα. Ας γίνω εδώ. 14 άτομα είμαστε. Πάμε, παιδιά. Round 2 δεν είναι. Πάμε τώρα για round. Round 2. Για να δούμε. Εσύ, μωράκι, μια φορά θα την πληρώσεις. Να δούμε. Καλά που έκανα shoot. Είμαι impostor. Με κανονικότατο impostor. Και τώρα θα κάνω και καλά. Έχω ένα task. Πάμε εδώ. Βασίλη. Για να δούμε. Ποιο θα είναι το πρώτο μας θύμα? Όχι, αυτός. Θα κάνω ότι είμαι εδώ πέρα. Και θα κάνω ένα σαμπόταζ. Στα 2 σαμπόταζ. Τι είναι, βρε παιδιά? Εσύ, κοίτα. Μέσα από εδώ. Πρέπει να βρω ένα vent. Βρήκαν το πτώμα. Ζε. Δεν ξέρω αν τη Μέγα και άλλοι δύο. Αυτός είναι Κινέζος ή όχι? Για να δω. Θα γράψω και εγώ. Εγώ θα πατήσω skip. Νομίζω ότι δεν είμαι τίποτα. Είμαι απλώς crewmate. Αλλά δεν ξέρουν ότι είμαι impostor. Θα προχωρήσετε, παιδάκια μου. Εσύ με το X-ray θα διαλέξεις όχι? Το 80 και το 85 διαλέξτε. Διάλεξαν δύο εμένα. Οχ. Ναι. Δεν ήταν αυτός. Χα. Και τώρα θα... Καλά το task. Ποιος είναι τώρα crewmate? Ποιος είναι crewmate και ποιος είναι Milo Bros impostor?
Για να δούμε. Θα γράψω πάλι. Σκυπάρω. Εσείς δεν διαλέξετε. Όχι, διάλεξαν εμένα, την έβαψα. Με βρήκατε. Τουλάχιστον έφυγαν 2. Αλλά τώρα πρέπει... Είμαι φάντασμα, θα στοιχιώσω εσένα, θα στοιχιώσω. Σε κυνηγά. Πρέπει να μην κάνουν όλα τα task. Εσύ, μπράβο, έλα. Σκότωσε τον. Είναι 2. Έχετε κλειστεί. 2 impostor. Όχι. Κάτσε τώρα, δεν κατάλαβα τι έγινε. Πες μου, θα χάσουμε. Δεν θέλω. Κάτσε λίγο να κάνω μια βλακεία. Αλλά δεν το βλέπουν οι άλλοι, οπότε... Ότι... Impostor. Boxing, όχι ο boxing. Ναι, όχι ο boxing. Είναι καλός, ναι, είναι καλός με τη φύση. Ωραία, boxing, να το boxing. Impostor. Θα τους ψηφίσουνε ή όχι. Η μεγάλη αλήθεια. Ψήφισαν τον boxing. Τον Team Plimmer δεν τον ψήφισαν. Ωραία, φίλε μου, για να νικήσουμε πρέπει να τους σκοτώσεις όλους. Τι να κάνουμε. Πρέπει να τους βάς. Ναι, φάτο. Μπορώ να κάνω σαμποντάζ. Παντού σαμποντάζ. Το σκότωσε. Μπράβο. Μπράβο φίλε, κόλλα 5. Έχω μείνει λίγα άτομα, έχεις μόνο να σκοτώσεις 3 άτομα. Κάντο! Πες μου θα διαλέξω εσένα. Μπράουν. Λένε ότι είναι ο Μπράουν. Όχι, ο Μπράουν δεν είναι ο Μπράουν, μην το σκέφτεστε. Φυσικά είναι. Αλλά δεν είσαι, γιατί εγώ ξέρω ποιος είσαι. Μην τον διαλέξετε. Μη. Σε κοιτάω. Με κοιτάς. Διάλεξε. Χάσαμε. Δεν πειράζει. Νίκησαμε. Και έχουμε άλλο ένα γύρο, guys. Πάμε. Και βεβαίως να γίνω μπλε, μπράβο. Μπλε, καλά γίνε πορτοκαλί, όχι καλά δεν βλέπεις. Φτιάξουμε λίγο το στυλ, θα με κάνω... Ναι, θα με κάνω... Επιστήμονα, λέω. Το πορτοκαλί επιστήμονα, ναι. Πορτοκαλί επιστήμονας. Ναι, ο πορτοκαλί επιστήμονας. 5, 4, 3, 5, θα προχωρήσουμε. 3, 2, 1.
Θα προχωρήσουμε ή όχι, τελευταία φορά που το λέω. 1, 2, 3, πάμε. 5, 3, να πάμε. Επιτέλους. Εγώ θα είμαι πάλι impostor, αλλά μόνο δεν θα είμαι κρύο. Και εγώ θέλω να είμαι μακριά από όλους αν είμαι κρύο. Φυσικά θα είμαι, αλλά και... Όχι, πες μου ότι... Α, ναι. Ναι, κόμμα. Είναι απλώς κρύο. Τάσκες, όχι. Α, ποιο είναι το τάσκες. Εκεί και... Εδώ. Πώς μου την εμπόζει. Αχα, τέλειο. Εγώ νομίζω ότι ήταν impostor. Ψι. Α, εσύ. Εσύ με το X-ray. Ναι. Όχι, ρε. Κέμις. Ποιος είναι ο Κέμις? Κέμις. Κανείς δεν είναι ο Κέμις. Ποιος Κέμις? Θα γράψω skip. Ελπίζω να μην με διαλέξουν που έγραψα skip vote. Γιατί Νοάχ, πώς σε λένε, να με λένε Μάιλο. Γιατί το διάλεξαν ή μήπως πρέπει να μην είναι ανήσυχο. Και είναι... Impostor! Α, πονήρε. Μπράβο, παιδιά. Εγώ πάω να κάνω το task. Δεν φεύγω. Για την κάρτα. Το έκανα. Τώρα μου είναι λίγα task. Λέω, πάπα. Και... το έκανα. Τρέχα. Μην είμαι εγώ το επόμενο πτώμα. Ξέρετε. Φεύγω. Δύο αμικό. Πρέπει εδώ. Τι κάνεις εδώ? Πήγα να λιποθυμίσω. Γεια. Έχουμε πεθάνει μισή. Και έχουμε κάνει το μισό tasks. Μπράβο ρε φίλε. Μπράβο. Αυτό είναι πρόοδος. Οκ. Εγώ θα διαλέξω, θα κάνω μια βλακεία και θα διαλέξω τον εαυτό μου. Μπρόουζις. Ποιος μπρόουζις τέτοιος? Όχι, κανείς δεν το λένε μπρόουζις τέτοια. Θα διαλέξετε ή όχι? Ή μόνο εγώ θα διαλέξω? Μετά να διαλέξουν όλοι εμένα. Και εγώ να έχω κάνει τη μεγαλύτερη βλάκη. Α, όχι. Δούμε. Κάνεις αυτό. Ένας impostor. Έχουμε έναν impostor. Φύγετε όλοι μακριά μου. Τρέξε. Με κυνηγάει.
πράσινος να είναι, αλλά το σιγουρεύω. Όχι, ο πράσινος είναι. Μακριά. Έφυγα! Γεια. Εγώ φεύγω από εδώ. Δύο. Είστε δύο. Δύο. Φύγετε όλοι μακριά μου, μακριά μου, μακριά. Τι κάνεις εσύ? Άσε. Χλαπατσούλα, του. Το κουμπί. Όχι. Ναι. Χωρίς λόγο. Δεν ξέρω. Ωραία. Βλέπετε πόσοι λίγοι είμαστε. Εγώ νομίζω ότι είναι ή αυτός, ή αυτή, ή αυτός. Δεν παίζει να είναι κάποιος άλλος. Ή το χαρτί του άλλου. Ξέρεις, δεν παίζει να είναι. Hind her. Ναι, και... Το διαλέξανε το ζεζέ. Ζεζέ. Και... κάνει. Για να δούμε. Οκ, one impostor. Φύγετε όλοι μακριά μου, φύγετε. Εγώ δεν έχω άλλο tasks. Ναι. Μακριά. Pink είναι impostor. Ναι! Πού το ξέρω ότι ήταν η Pink. Ωραία, από ό,τι καταλάβατε, δύο χάσαμε και μία νικήσαμε. Ή δύο νικήσαμε και μία χάσαμε. Τώρα τα λέμε.